Χαίρετε, χαίρετε. Λοιπόν, μετά τις πασχαλινές γιορτές συνεχίζουμε με ένα Transformers Review Third Party Unique Toys R06 Red Dasher. Αυτός εδώ είναι ο Dark of the Moon Dino ή αλλιώς όπως όλοι τον ξέρουμε Mirage. Μην ρωτάτε τώρα για ποιο λόγο το λέω Mirage. Στα video games αλλά και στα comic τον αποκαλούν Mirage και όχι Dino. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κουτί. Βλέπουμε δύο φωτογραφίες της φιγούρας. Πάνω πλευρά, κάτω πλευρά, τα πλάγια του κουτιού και στην πίσω πλευρά θα δούμε ακόμα μία φωτογραφία της φιγούρας. Είναι για ηλικίες από 15 χρόνων και πάνω. Η φιγούρα δεν έρχεται με οδηγίες, αλλά σου δίνει εδώ πέρα ένα QR code να το σκανάρεις για να σου δείξει κάποιος Κινέζος τη μεταμόρφωσή του. Δεν χρειάζεται να μπείτε στον κόπο, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, θα σας δείξουμε και τις δύο μεταμορφώσεις. Αυτά με το κουτί και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Dino στην όχημα μορφή του. Αν θυμάστε καλά, ο Dino ήταν μια Ferrari 458. Καταρχάς, η φιγούρα έρχεται με την συλλεκτική κάρτα. Από την άλλη πλευρά έχει τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Σου δίνουν κάρτα για τον DX9 LA Hire, ο οποίος είναι ο Hot Rod, και ο λόγος είναι ότι όταν είχε κυκλοφορήσει η φιγούρα του δεν είχε μέσα συλλεκτική κάρτα, οπότε τώρα σου τη δίνουν μαζί με τον Dino. Οκ. Και φυσικά έρχεται με τις λεπίδες του. Αυτές χρησιμοποιούνται στη ρομπότ μορφή, θα τις δούμε πιο μετά. Και φυσικά με τους γάντζους, τους οποίους επίσης τους χρησιμοποιεί στη ρομπότ μορφή. Ας δούμε λιγάκι εδώ τη Ferrari. Καταρχάς να πούμε ότι αυτά τα αυτοκόλλητα της Ferrari τα έχουμε βάλει εμείς. Είναι αυτοκόλλητα νερού. Οι ρόδες εδώ είναι από λαστιχένιο υλικό, οπότε κυλάει μια χαρά το όχημα. Γενικώς το έχουν πιάσει αρκετά. Έχω κάποιες μικροπαρατηρήσεις όμως. Ας πούμε, εδώ το σύνδεσμο τον κάναν κόκκινο. Εδώ τους συνδέσμους τους κάναν κόκκινους. Και εδώ επίσης. Εδώ γιατί μου τους κάνεις γκρι? Θα ήθελα εδώ πέρα να φαίνονται και αυτοί οι κόκκινοι. Να είναι ομοιόμορφα. Όπως και εδώ. Κάντο μου κόκκινο το σύνδεσμο. Μην μου τον έχεις μαύρο. Αυτά είναι τώρα μικροπαρατηρήσεις, έτσι. Επίσης δείτε μια φωτογραφία ακριβώς εδώ. Είναι από την ταινία αυτή η φωτογραφία. Όπως βλέπετε το έχουν πιάσει αρκετά εδώ. Και εδώ όμως μου έχουν τον σύνδεσμο μαύρο. Εδώ ακριβώς θα μπορούσαν να είχαν καλύψει με ένα πλαστικό το σύνδεσμο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βάλουμε το λογότυπο της Ferrari. Δυστυχώς δεν το κάνανε αυτό και είναι όπως είναι. Κατά τα άλλα την έχουν πιάσει αρκετά τη Ferrari. Εννοείται πως τα όπλα του δεν μπορείτε να τα αποθηκεύσετε σε αυτή τη μορφή. Να φέρω και για σύγκριση μεγέθους τον DX9 Hot Rod. Δίπλα στο New Age Mista ή αλλιώς Dark of the Moon Sunwave. Δίπλα στον Masterpiece Movie Barricade. Και τέλος δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee. Εντάξει, σαν κλίμακα δεν είναι ακριβώς τέλειοι, αλλά θα μπορούσε να πεις ότι ταιριάζουν αρκετά. Εδώ να σας επιθυμίσουμε ότι η φιγούρα έχει αγοραστεί από το Show Z Store. Θα υπάρχει και link κάτω στην περιγραφή του βίντεο σε περίπτωση που θέλετε να την παραγγείλετε. Λοιπόν,
Πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε σε ρομπότ μορφή.
Και εδώ έχουμε τον Dino σε ρομπότ μορφή. Η μεταμόρφωσή του είναι αρκετά εύκολη, διασκεδαστική θα έλεγα. Όπως βλέπετε δεν έχει και backpack. Τώρα θα μιλήσουμε λίγο για movie accuracy. Δείτε λίγο και το CGI μοντέλο της ταινίας. Λοιπόν, τον έχει πιάσει αρκετά η Unique Toys, αλλά θα ήθελα τα μάτια του να είναι μπλε. Εδώ είναι διαφανή. Σαν διαφανή φαίνονται. Ναι. Τα μάτια θα τα ήθελα μπλε. Εδώ λίγο πιο πάνω από τη μύτη, εκείνο το σημείο θα έπρεπε να είναι λίγο μαύρο. Επίσης τα χέρια θα έπρεπε να ήταν μαύρα, όχι γκρι. Και μετά πάμε εδώ πέρα κάτω στα πόδια. Εδώ στα πλάγια των ποδιών του, αυτά θα έπρεπε να είναι κόκκινο χρώμα. Και εδώ σε αυτό το σημείο θα έπρεπε να είναι άλλο χρώμα, μαύρο αν βλέπω καλά. Μπορώ να πω ότι τον πιάσανε ένα 85%. Κάπου κατά εκεί. Όχι και άσχημα, αλλά θα μπορούσαν να κάνουν και λίγο καλύτερη δουλειά. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, οι πόρτες περιστρέφονται, κινούνται μέσα έξω και μπορείς να τις περιστρέψεις και από εδώ, αλλά και από αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Προσοχή στους καθρέφτες, γιατί έρχονται σαν ξεχωριστά κομμάτια και εσείς τους τοποθετείτε. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως. Μπορεί να κοιτάξει εντελώς προς τα πάνω. Μπορεί να κοιτάξει εντελώς προς τα κάτω. Είναι σε αυτόν τον παράξενο σύνδεσμο εδώ. Έχει ένα πολύ ωραίο butterfly σύνδεσμο για να κάνει εκείνη την πόζα που κλείνει τα χέρια. Το χέρι περιστρέφεται πλήρως. Μπορεί να ανέβει πάνω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και μπορεί να ανέβει εντελώς προς τα πάνω από τον πιο επάνω σύνδεσμο. Υπάρχει περιστροφή από αυτό το σημείο του χεριού. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα, πολύ καλό αυτό. Περιστροφή στο χέρι και το χέρι λυγίζει μέσα και έξω. Το χέρι λυγίζει προς τα μέσα και από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο. Τα δάχτυλα, τα 4, κινούνται προς τα μέσα σαν ένα κομμάτι. Ο αντίχειρας είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε κουνιέται πάνω κάτω και περιστρέφεται και έχει και έναν ακόμη σύνδεσμο για να λυγίζει από εδώ ακριβώς. Έχει περιστροφή στη μέση, η μέση δεν σπάει προς τα μπροστά, το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, αλλά άμα το φέρουμε έτσι προς τα έξω έρχεται τελείως προς τα πάνω. Καλή φάση. Το πόδι έρχεται εντελώς προς τα πίσω, πλάγια ως εδώ γιατί βρίσκουν αυτά εδώ τα κομμάτια, περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, έχουμε διπλό σύνδεσμο στο γόνατο, πολύ καλό αυτό. Έχουμε περιστροφή στο πόδι, το πόδι έρχεται εντελώς προς τα πάνω, έρχεται αρκετά προς τα πίσω, έχει τέλειο σπάσιμο αστραγάλου και έχουμε λύγισμα μπροστά στο δάχτυλο και λύγισμα και στο τακούνι. Γενικώς η φιγούρα, παιδιά, έχει
πάρα πολύ καλή άρθρωση. Πολύ ωραίος ο Dino. Εννοείται πως έρχεται με τις κλασικές λεπίδες που είχε και στην ταινία. Απλά τοποθετείτε την προεξοχή εδώ. Μπαίνουν πάρα πολύ εύκολα, παιδιά. Φοβερός, έτσι. Και να τα αφαιρέσουμε αυτά και να φέρουμε μέσα και τους γάντζους. Αυτό το καλώδιο μπορείτε να το κάνετε όπως θέλετε και επίσης και αυτά μπαίνουν με τον ίδιο τρόπο. Δεν μπορείτε να τα έχετε και τα δύο ταυτόχρονα μαζί, ή θα έχετε τις λεπίδες ή θα έχετε τους γάντζους, και είναι κάπως έτσι. Πολύ ωραία και η γάντζη. Πάρτε και ένα κοντινό πλάνο της φιγούρας. Ωραίες λεπτομέρειες. Δείτε και την πίσω πλευρά. Πολύ ωραίος δείχνει. Δείτε εδώ πέρα και τα μούτρα του. Φοβερός. Και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Original Venerable OV01 Sentinel Prime. Φαίνεται πως η κλίμακα είναι σωστή εδώ, γιατί αυτή ούτως ή άλλως είναι μια oversized φιγούρα. Αλλά ναι, η κλίμακα φαίνεται σωστή. Δίπλα στον Unique Toys The Last Night Optimus Prime και δίπλα στον Masterpiece Movie Optimus Prime από την πρώτη ταινία. Αυτός δεν ταιριάζει με την official κλίμακα, αλλά ταιριάζει με την κλίμακα της Unique Toys. Δίπλα στον Black Apple Ironhide, και εδώ νομίζω πως ταιριάζει η κλίμακα, γιατί και αυτός είναι oversized φιγούρα, είναι πιο ψηλός από την Masterpiece Movie έκδοσή του. Δίπλα στον Metagate Drift και δίπλα στον Masterpiece Movie Jazz. Εδώ η κλίμακα δεν ταιριάζει με τον Jazz, αλλά νομίζω πως ταιριάζει με τον Drift. Μπορεί, πιθανόν. Δεν είμαι 100% σίγουρος, αλλά νομίζω πως ταιριάζουν. Και τέλος, δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee. Δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία. Όπως βλέπετε, ο Bumblebee ήταν ψηλότερος από τον Dino. Πολύ λίγο ψηλότερος, αλλά ήταν ψηλότερος. Οπότε καταλαβαίνετε, δεν ταιριάζει ο Dino με την official Masterpiece κλίμακα. Ταιριάζει μόνο με την κλίμακα της Unique Toys. Τέλος. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση.
Τελικά συμπεράσματα. Παιδιά, είναι πολύ ωραία φιγούρα. Η σύνδεσμη είναι σφιχτή. Το πλαστικό είναι μια χαρά. Δεν νιώθεις ότι θα σπάσει. Η μεταμόρφωση είναι βατή. Βέβαια είναι πιο εύκολη να την μεταμορφώσετε από όχημα σε ρομπότ μορφή. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι εύκολη. Όσο για την άρθρωση είναι αρκετά καλή. Μπορείτε να του δώσετε πολύ ωραίες δυναμικές πόζες. Τα αξεσουάρ είναι αυτά που έπρεπε να έχει. Η φιγούρα κοστίζει 100 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα. Την αγοράσαμε από το Show Z Store. Θα σας έχουμε και link κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Η φιγούρα ταιριάζει μόνο με την κλίμακα της Unique Toys. Οπότε εάν έχετε φιγούρες από τις ταινίες των Transformers της Unique Toys, τότε ναι, πάρτε αυτή τη φιγούρα. Δεν ταιριάζει σίγουρα με την official κλίμακα. Αυτό ήταν το review μας του Unique Toys Red Dasher. Στηρίξτε το κανάλι αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας μία εγγραφή. Ακολουθήστε τη σελίδα μου στο Facebook γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Θα υπάρχει επίσης link στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μία όμορφη μέρα. Γεια χαρά!